Τώρα πεις, πας εκεί και θα της πεις γεια σας, τι κάνετε. Δεν κάνει, ναι. Τι θα σε κάνει. Θα έρθει αυτός. Θα σε σκοτώσει. Θα έρθει αυτός και θα σε μαλώσει. Θα σε Αυτή- μάσει. Ναι. Τι κάνει. Βίντεο βγάζεις. Και πού είσαι ακόμα, λέει. Τι γιατί κάνεις σαν ρομπότ. Πού είναι τα περιστέρια. Τέτοια ζέστη. Τα έγραψα λέει Βλέπεις το αρχαίοι. φαντεράκι τι κάνει. Κοίτα. Κρακ, έτσι. Όταν έρχονται να κάνουν αλλαγή με φίλους του ξέρεις τι γίνεται εδώ. Όλο τέτοια έρχονται εδώ και κάνουν παρέλαση τώρα εδώ και μετά παραλία. Τώρα αυτοί νομίζω δεν κάνουν αλλαγή φρουράς τώρα. Όχι. Τώρα Μία κάνουν ώρα. ξεκούραση λίγο, κάπως σαν να ξεπιάνονται. Κάτι είναι. Γιατί κάθονται σούζα, φίλα, δεν κουνιούνται. Τώρα κουνιούνται. Αλλιώς κάθονται έτσι. Τίποτα άλλο. Τώρα έβαλαν αυτό το πιο δροσερό θα είναι αυτό. Ναι. Γιατί κάθονται εδώ. Ρωμά. Αυτοί γιατί κάθονται εδώ όλη μέρα. Γιατί Και να έρθει κάποιος κακός να κουράσει. όχι αγόρι μου, να εκεί είναι ο άλλος. Πήγαμε σε αλλαγή φρουρά. Με μία ώρα. Δεν είναι αλλαγή τώρα. Όχι. Όχι, δεν είναι. Έχει κι άλλους, ναι. Γιατί δεν μου έχει στείλει ούτε μια φωτογραφία. Θα σε στείλω αγόρι μου. Πότε.